Α, στο κρυμμένια. Μην βάζεις τα πόδια. Στο κινητό, από το σπίτι. Τι είναι αυτά τα τσόλια. Ρε, εγώ δεν ήξερα. Κόκκινο βρακάκι. Όπα, λέμε, απ' τα δεξιά. Πήγε. Πρωτοπόρη να πει. Μαλάκα, είσαι έλαιο. Κόψες. Γιώργο που πάνω ρε, θα κάνεις αυτά, εκεί που πήγα εγώ πήγαινε. Δεν μ' αρέσει γόρσου. 8 ώρα, όχι HD. High definition. Τώρα 2 λεπτά κάνει 200 MB. Περίμενε! Ρε, πήγε από το μαράκι, θα φύγει πάνω μας. 2. Κάποιος θα πέσει. 3! 2. 2,5! 1. Πάμε! Χριστοφύγα από εκεί. Καλό.